Κύριε Πρόεδρε της Ένωσης Κοινοτήτων Επαρχίας Κερίνιας, κύριοι κοινοτάρχες των Κοινοτήτων Επαρχίας Κερίνιας, κύριε Πρόεδρε του Συνδέσμου Αχμαλώτων, στρατηγέ, κύριε καθηγητά, ευχαριστώ για τα καθημερινή για τα καλά σας λόγια, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Καταρχάς, να ευχαριστήσουμε τον Πρόεδρο και τα μέλη της Ένωσης Κοινοτήτων Επαρχίας Κερίνιας που έθεσαν υπό την αιγύδα τους την απόψινή εκδήλωση και για τη φιλοξενία. Ευχαριστώ επίσης ειλικρινά και τον καθηγητή κύριο Γιώργο Γεωργή για την προθυμία του να διαβάσει, να προλογίσει και να παρουσιάσει το βιβλίο. Κάποιος που γεννήθηκε την ημέρα της εισβολής θα είναι φέτος 50 χρονών. Όσοι έζησαν και θυμούνται τα κατεχόμενα εδάφη μας είναι από 60 χρονών και πάνω. Περίπου. Η γενιά που γνώρισε τη Μόρφου, την Κερίνια, το Καρπάσι, την Αμόχωστο, τον Πενταδάχτυλο, σταδιακά αποχωρεί από το προσκήνιο. Και το βάρος πέφτει σε εμάς. Να κρατήσουμε άσβεστη τη μνήμη των τόπων και ονομάτων που δεν είδαμε στο ξύπνιο μας, αλλά γνωρίσαμε και ονειρευτήκαμε μέσα από αφηγήσεις και αναγνώσματα. Να διατηρήσουμε τη φλόγα της επιστροφής και να βραχικυκλώνουμε τους ανιστόρητους νεολογισμούς που θέλουν τα κατεχόμενα τουρκική πλευρά, που λένε το οδόφραγμα σύνορα, που εξοραίζουν την κατοχή. Που πατώντας στο αίμα των ηρώων του 1974 και στους συλλημμένους τάφους των κατεχόμενων χωριών μιλούν για μυρολατρική αποδοχή τετελεσμένων, που ξεχνώντας τον πόνο σας, των προσφύγων, των 200.000 περίπου προσφύγων, προπαγανδίζουν τις νέες πραγματικότητες εντός εισαγωγικών, εξισώνουν το θήτη με το θύμα και μιλούν για σόφρονα πάλι εντός εισαγωγικών πολιτική, που μας υποδεικνύουν να ξεγράψουμε την Κερίνια και τα κατεχόμενα και αντί του όρου σφετεριστές να υιοθετήσουμε συγκεκριμένες ορολογίες όπως χρήστης, ώστε να αρκεστούμε στο εξωφρενικό που λέγεται από αυτούς που σφετερίζονται τις περιουσίες στα κατεχόμενα, να άρκεστε να τα φορείτε. Η ενασχόληση τώρα με την ιστορία του 1974 μετά την 50χρονη τραγωδία πρόσφατα έχει ξεκινήσει συστηματικά. Αυτό οφείλεται κυρίως στο γεγονός ότι η κατεχόμενη Κυπριακή γη, όπως έχει πει ο κ. Γεωργής προηγουμένως, ακόμα αποκαλύπτει ομαδικές εκτελέσεις αμάχων και ενόπλων και ενδόξων νεκρών που έπεσαν στη μάχη. Το κοινό θέλει να πληροφορηθεί πώς σκοτώθηκαν αυτά τα παλικάρια. Οι συμπολεμιστές θέλουν να πληροφορηθούν, θέλουν να καταγράψουν τα βιώματά τους. Έτσι αναδεικνύονται ηρωικές μορφές. Μορφές που μέχρι σήμερα χάνονταν στην αυτομαστιγωτική επικέντρωση στα εγκληματικά λάθη που ομολογουμένως διαπράχθηκαν το 1974. Ο μνησιπίμων πόνος, ο πόνος δηλαδή που προκάλεσε η καταστροφή του 1974, για πολλά χρόνια μας εμπόδιζε να δούμε τις ηρωικές μορφές του πολέμου. Γιατί θεωρούσαμε ότι μέσα στην τραγωδία δεν υπάρχει τίποτα φωτεινό. Οι ήρωες του 1974 προχωρούσαν στα σκοτεινά, κύριε Γεωργίου. Μόνο που δεν γνωρίζαμε και αγνοούσαμε και τις συνθήκες υπό τις οποίες έδωσαν τη ζωή τους προασπιζόμενοι τη συλλογική μας τιμή και την πατρίδα μας. Μιλώντας για το 1974, οι πλήστοι θεωρούμε ότι από στρατιωτικής άποψης ήταν μια απόλυτη αποτυχία. Τελεία. Κοιτάζοντας πιο προσεκτικά τα πράγματα, διαφαίνονται διαφορετικά. Αναδύονται μάχες όπου οι εθνοφρουροί στάθηκαν στις θέσεις τους. Έδωσαν μάχες και αίμα και κατάφεραν να σταματήσουν έστω και παροδικά τις ορδές του Αττήλα. Χθες ήμουν καλεσμένος σε μια ραδιοφωνική εκπομπή για να μιλήσουμε για το 1974. Η συζήτηση με τον δημοσιογράφο Παναγιώτη Βανταζή περιστράφηκε και γύρω από τις μαρτυρίες των πρωταγωνιστών των γεγονότων. Είναι η συζήτηση που είχαμε στρατηγέ και κύριε Χρήστου έξω προηγουμένως. Ότι η σωστή και επιστημονική δουλειά σήμερα είναι πολύτιμη για τον που αποκαλούμε ιστορικό του μέλλοντος, γιατί αφήνει στις επόμενες γενιές μελετητών κομμάτια του puzzle, οι ψηφίδες όπως τις είπε ο κ. Γεωργής, που σε μεταγενέστερο στάδιο θα συνδεθούν και θα συνθέσουν τη μεγάλη εικόνα των πολεμικών επιχειρήσεων του 1974. Παρ' όλα αυτά, συμφωνήσαμε ότι λείπουν ακόμα ψηφίδες από το τι συνέβη και στην περιοχή του προγεφυρώματος, στις επιχειρήσεις στην περίμετρο του θύλακα της Λευκωσίας, μέχρι την άμυνα της Λευκωσίας και την κατάληψη ημί των θυλάκων. Η διαδικασία της τεκμηριωμένης καταγραφής είναι επίπονη και χρονοβόρα. Δυστυχώς, όπως είπε επίσης ο κ. Γεωργής, στην Κύπρο η καταγραφή της ιστορίας
του τραγικού καλοκαιριού του 1974 αφήνεται σε πρωτοβουλίες συνδέσμων πολεμιστών και στην ευσυνειδησία των ερευνητών. Τούτων λεχθέντων, θεωρώ ότι από τη διαδικασία της έρευνας για το συγκεκριμένο βιβλίο που παρουσιάζουμε απόψε, προέκυψε ένα μεγάλο θετικό. Διασώθηκαν αφηγήσεις ζωής. Καταγράφηκαν και διασώθηκαν τα βιώματα των 117 ατόμων που ήταν πρόθυμοι να μιλήσουν, οι πλήστοι εκ των οποίων δεν είχαν ποτέ αφηγηθεί ξανά διεξοδικά τα βιώματά τους. Και δια της παρούσης επιθυμώ να τους εκφράσω τις ευχαριστίες μου για την εμπιστοσύνη που μου έδειξαν και για τον χρόνο που αφιέρωσαν να καταθέσουν τις μαρτυρίες τους. Τις αποκλίσεις στις μαρτυρίες, κατανοητές εξαιτίας της παρόδου σχεδόν 50 χρόνων από τα γεγονότα, αλλά και εξαιτίας της γρήγορης διαδοχής των πολεμικών γεγονότων, ήρθαν να απαμβλύνουν τα αρχαιακά ευρήματα. Σε αυτό το επίπεδο, πολύτιμο αποδείχθηκε για ακόμα μια φορά το υλικό που διασώζει η Διεύθυνση Ιστορίας της Εθνικής Φρουράς. Πέρα από την επιστημονική μεθοδολογία που ακολουθήθηκε, η σημασία του βιβλίου έγκυται και στη φύση και τη δράση του 281 τάγματος πεζικού. Αποτελούσε τάγμα δεύτερου κύκλου εκπαίδευσης και άρα ήταν μια από τις 3 πλήρεις και δημοπόλεμες μονάδες πεζικού της Εθνικής Φρουράς. Είναι το τάγμα που διένυσε ενδεχομένως τα περισσότερα χιλιόμετρα από οποιαδήποτε άλλη μονάδα της Εθνικής Φρουράς, από τις 15 του Ιούλη μέχρι τις 15 του Αυγούστου, και υπέστη το πρωτοφανές άντρες του να μάχονται και να σκοτώνονται σε 2 εντελώς διαφορετικές τοποθεσίες, στο 5 μίλι στην Κερίνια και στην Αλωνάγρα του Πενταδαχτύλου. Από την περιοχή Μύρτου, Διορίου, Σκορμακίτη, και λέω για τα 3 χωριά γιατί υπάρχει μια συζήτηση αν ήταν Μύρτου, αν ήταν Διόρι, αν ήταν χώματα Διορίου, αν ήταν Μύρτου, αν ήταν προς Σκορμακίτη. Στην περιοχή, εν πάση περιπτώσει, της Μύρτου, όπου βρισκόταν το στρατόπεδο του στις 15 Ιουλίου, διατάχθηκε να μεταβεί στη Λευκοσία και από εκεί μέσω τρόδους στην Πάφο το βράδυ της 16ης, όπου έφτασε το βράδυ της 16ης Ιουλίου. Στις 19 Ιουλίου επέστρεψε στη Λευκοσία και διέθεσε έναν λόγο στο 399 τάγμα πεζικού στην Αμόχωστο. Τα φορτηγά της 183 μοίρας παιδινού πυροβολικού που είχαν μεταφέρει το τάγμα στην Πάφο επέστρεψαν άδεια στο στρατόπεδο στη Μύρτου. Και έτσι το τάγμα παρέμεινε στη Λευκοσία μακριά από το χώρο ευθύνης του. Όλα αυτά βράδυ της 19ης Ιουλίου, όπου υπήρχαν σαφέστατες ενδείξεις για το τι θα γίνει την επόμενη μέρα. Ξημερώματα λοιπόν της 20ης Ιουλίου έλαβε την εγκληματική και προδοτική από το χουντοκρατούμενο ΓΕΦ διαταγή, ενώ η τουρκική αεροπορία ήλεχε τους εθέρες, να κινηθεί και να αναπτυχθεί στη ζώνη ευθύνης του στην ακτή Πανάγρο. Η διαταγή για κίνηση υπό το φως της μέρας προφανώς ήταν ολέθρια. Η φάλαγγα βομβαρδίστηκε στην περιοχή Κοντεμένου με αποτέλεσμα απώλειες και καταστροφή υλικού. Όσο προσωπικό διασώθηκε, συνέχισε πεζή προς την ακτή Πανάγρων για να διαταχθεί το βράδυ της 20ης Ιουλίου να επιτεθεί εναντίον του τουρκικού προγεφυρώματος στο 5 μίλι. Η επίθεση ήταν σφοδρή με εκ νέου νεκρούς και τραυματίες. Την ίδια ώρα, ο πρώτος λόγος, υπό διοίκηση του 399 της Αμοχώστου, του Μπογαζιού, διενεργούσε επίθεση από το Δίκομο προς την Αγύρτα. Η δεύτερη φάση του πολέμου βρήκε το τάγμα να μείνεται στην περιοχή Κοντεμένου Αγριδακίου. Όταν στις 15 Αυγούστου δέχτηκε επίθεση από τις τουρκικές δυνάμεις, το τάγμα απαγκιστρώθηκε και κατέληξε στην περιοχή του χωριού Ευρύου. Παρ' όλα αυτά, 2 από τους 3 λόγους εγκαταλείφθηκαν. Οι άντρες τους είτε συνελήφθησαν αιχμάλωτοι, είτε κατάφεραν μετά από δραματικές περιπέτειες να διαφύγουν, είτε συνελήφθησαν και εκτελέστηκαν. Φυσικά όλα αυτά τα αναφέρω ακροθυγώς, πολύ περισσότερες λεπτομέρειες και αναλύσεις μπορείτε να διαβάσετε στο βιβλίο που παρουσιάζουμε. Δια της παρούσης και κλείνοντας, επιθυμώ να ευχαριστήσω τα άτομα που συνέβαλαν καθοριστικά στην επιτυχή ολοκλήρωση του έργου. Αρχικά ευχαριστώ τον πρόεδρο του Συνδέσμου 200 αξιωματικών, αφέντρων αξιωματικών και οφειλητών του 281 τάγματος πεζικού, τον κύριο Αρχιδιάδη Θεωρή, και το υπαυτόν διοικητικό συμβούλιο του Συνδέσμου για την απαραίτητη εμπιστοσύνη και για το γεγονός ότι μου ανέθεσαν τη συναγωγή των στοιχείων με σκοπό την επιστημονική καταγραφή της ιστορίας του 281. Ευχαριστώ επίσης και το προσωπικό των εκδόσεων Ηλία Επιφανίου για τη σημαντική συμβολή του στα διαδικαστικά ζητήματα που αφορούσαν την έκδοση του βιβλίου και ευχαριστώ κυρίως και εσάς που παρευρίσκεστε απόψε εδώ εν δυνάμει αναγνωστικών κοινό, γιατί χωρίς το ενδιαφέρον σας το βιβλίο δεν θα είχε σημασία να γραφτεί. Κυρίες και κύριοι, 50 χρόνια μετά τα γεγονότα έχουν λεχθεί και έχουν γραφτεί πολλά. Η γενιά που έζησε τα γεγονότα συμβαδίζει πλέον με τις γενιές που γεννήθηκαμε μετά το 1974.
Η γενιά που βίωσε το τραύμα συνυπάρχει με τη γενιά που μόνο άκουσε γι' αυτό, αλλά ενδιαφέρεται να μάθει. Θα κλείσω με δύο παρακλήσεις. Η πρώτη προς τη γενιά που έζησε τα γεγονότα. Παράκληση είναι να γράψετε ή να αφηγηθείτε τα γεγονότα και τα βιώματά σας. Ακόμη και αν από μετριοφροσύνη δεν θεωρείτε ότι ζήσατε κάτι αξιοσημείωτο ή ότι κάνατε κάτι αξιοσημείωτο. Απαθανατήστε τα βιώματά σας, γιατί σίγουρα θα χρησιμεύσουν στον ιστορικό του μέλλοντος και θα μας βοηθήσουν να διαλευκάνουμε κάποια γκρίζα σημεία ή αρκετά γκρίζα σημεία. Η δεύτερη παράκληση είναι προς την νεότερη γενιά. Να μελετήσει την ιστορία του 1974, γιατί αποτελεί πηγή εθνικής αυτογνωσίας, μνημείο εγκληματικών λαθών που δεν πρέπει να επαναληφθούν, αλλά και μνημείο ηρωισμού και πατριωτισμού. Η γνώση του παρελθόντος φωτίζει το δρόμο του μέλλοντος. Το οφείλουμε στη σκλαβωμένη πατρίδα μας και στις μελλοντικές γενιές. Σας ευχαριστώ.